Ρε, γιατί έχετε baby. Εδώ μιλάμε με τα παιδιά. Γεια σας. Η moderator Ελάτε του μαζί chat. μας στη Μύκονο. Ήρθε. Το lag γαμιέται ακραία, το χάσαμε. Έφτιαξε. Κάτσε, γιατί θέλω να... Αχ. Γιατί θέλω να δέσω λίγο το μαλλιό μου. Γιατί έχουμε κολλήσει. Δεν ξέρω. Α, να το ξεκόλλησε. Ο Σατάμο τώρα θα χαίρεται. Αλλά στεναχωριέται που δεν είναι Αυτό εδώ. είναι στον άλυμο. Το μερό είναι. Το παιδί που έχουμε βάλει στον άλυμο. Η τύπησα μπήκε στο πλάνο και κολλήσε το stream. Μπες. Έχω και ένα lip liner εδώ. Α, πολύ ωραία. Δεν έβρισκα τη τσάντα μου. Τη τσάντα. Τι κάνετε, πιάνω το σκυλί. Του έτσι. Καλέ, γεια σας. Τώρα το κατάλαβες. Τώρα τα έκανες εικόνα όλα. Εδώ ήτανε πριν. Ναι. Εδώ ήσουνα. Στον πέμπτο γύρο. Αλλά είσαι... Πού ζω. Παιδιά, έχουμε δώσει λίγο βυζιόπιτα. Θα μου δώσεις το χέρι σου. Καλά, είμαι αγάπη μου, εσύ. Καλά. Πώς είσαι. Μαύρα κάτω από τα χέρια. Τι έχεις κάνει. Διακοπές σε Μαρικέλη. Καρνίτο λαβόρες, ναι. Εργάζομαι στο Queen, θα έρθετε για ποτό. Θα έρθουμε, μπορεί να Έβαλε και βγάλει. το Μύκονος Live, σε έγινε φίρμα. Το είδα, θέλω. Εσένα. Τι σε τι. Μύκονος Live TV, είναι δεύτερη φορά που με βγάζει. Κρίμα. Ο Πέτρος. Ναι. Ποιος είναι? Έλα φίλο. Ποιος είναι Ναι, ικανός. έχεις WhatsApp. Αυτό. Και καλά από το όνομα. Και μαζί ζεις. Δεν υπάρχουν πλαστικά. Κρίμα. Ποιος με κάνει zoom. Εσύ το κάνεις. Το control. Στον νόμο Είναι τι στο έπαθες, σπίτι. χτύπησες. Τι? Στον νόμο χτύπησες. Όχι, με δάγκωσες. Και χθες είχες το θράσος να έρθεις. Και χθες είχες το θράσος να έρθεις στο μαγαζί με Α, τα γκόμενα λάγκερς όλα πάνε. και να περάσει αγκαζέ. Όχι, τα λέω όλα εγώ, τα δηλώνω. Πες τα όλα. Κότα. Κότα, Και πες τα να όλα. περάσει αγκαζέ. Καριόλι. Έτσι. Και εγώ του είπα, μην τολμήσεις και μου ξαναμιλήσεις που έχεις θράσος και περνάς αγκαζέ με την γκόμενα. Και σήμερα με πήρε τηλέφωνο. Ο Τζόνι είπε να σε πάρει τηλέφωνο. Για να μπει στο stream, για να κοβαλήσουμε. Ναι. Ο Άρβα ήθελε. Πώς το έπαιξε Όχι, η ο Τσούκλη. Αποστόλης ήταν. Έτσι έχει πάει έτσι ρε. Κάνε κάτι με αυτή τώρα. Το πρεσιπότε είναι μακριά από εδώ. Με τα πόδια πας. Τα πόδια είναι. Κορυδεύεις. Δεν κορυδεύει. Έλα, θα δώσετε λίγο ψωμί τώρα. Πόση ώρα έχει μείνει στο. Φίλοι, Μαρκέλη, Άμι, πες για το τα με έχω τις χειροπέδες. Άμι, 7 ώρες. Άμι, Τι να πω για Άμι. το- Για τις χειροπέδες που έχεις δέσει κόσμο. Μη σποιλάρετε όμως πράγματα. Εντάξει. Άγιο το βίντεο. Διάβολος. Που είναι ένα Ποιον δε. Επίσης κάτι έχω ακούσει για ένα πλάνο που πρέπει να κοπεί. Ποιο πλάνο. Θα σου πω αργότερα. Δεν το έχω δει καν εγώ το βίντεο. Και εγώ πρέπει να το δω πρώτα. Θα το δεις μωρέ, μην αγχώνεσαι. Έλα, Έλενα, έλα από εδώ. Έλα από εδώ, Γυρνάει, Έλενα. γιατί έχετε- Μπράβο. Χρήσιμο είναι το παιδί. Δεν πες έχω κανένα κανένα ακόμα. σου μουνού. Χρησιμοποιούμε προφυλακτικά παιδιά πάντα. Ικανότητα σταματά να τον παίζεις. Αυτά που είναι μπελέ γιατί Για έλα είναι. στην πισίνα, θα έρθεις για να Αυτό γιατί πετάνε λεφτά. Γεια χαρά σου, γεια χαρά σου. Γεια σου. Γεια σου. Συγκρατήσου Είμαι ικανότητα. Κουρτούλη. Σε θέλει Συγκρατημένος ικανότητα. Για χαρά σου, για χαρά σου, για χαρά σου, γεια σου. Έχεις φωνάρα. Παιδιά, Πέταξε 2 ευρώ για να το πει αυτό. Πεινά, σε παραγγείλουμε. έφαγα μια Παραγγείλαμε. φωκάτσια με κοτοσαλάτα. Βίζια. Μπράβο και δεν σκέφτηκες να με συμπεριλάβεις Σε τι. στο φαγητό. Έχω παραγγείλει και για σένα. Πάντα. Για τη χθεσινή σου γκόμενα παρήγγειλες. Ναι, ρε, κερνάει ο Άρβατς και τα αρχίδια. Τερνάει σήμερα. Έχει λεφτά στους. Τα αρχίδια του φυλάει. Ναι. Άρβα. Άρβα, πώς νιώθεις που είσαι όμορφος, πλούσιος και κοντός?
Κοντό στο μάτι. Δεν γνωρίζω κάτι άλλο. Για να πω. Το μόνο που ξέρω είναι ότι εμείς δεν πες στον δρόμο. Και έρχονται στο μαγαζί και μου πατάνε τη μελανιά. Ναι, εντάξει. Και Κλασικό όταν έχεις μια μελαγιά που έχεις την πατάνε όλοι. Και πονάω. Δείτε εδώ. Ενίκο. Ωραίο. Ενίκο. Ζωγραφίζω ρε, μέχρι και όταν δεν κάνω ζωγραφίζω ρε. Ενίκο. Τον είχα αφήσει στο μασάτζι λιτό. Το χάιδεψε όλη η παραλία. Λοιπόν, θα μπεις για μπανιό. Μπεις για μπανάκι. Θες. Εσύ θα μπεις. Να βρέχω. It's only. Με ικανότητα. Γιατί το λέτε ικανότητα. Νιώθεις άβολα. Δεν νιώθει. Ναι, ρε, γαμώ, Το θέατρο διάβολα. του παραλόγου. Το θέατρο του παραλόγου και Σπύρος στη γωνία. Εγώ περιμένω, φιλέ. Πριν ήταν 10 λεπτά το live, τώρα είναι 7 ώρες. 7 ώρες. Ναι. Πάλι μου Δεν βιντεοσκοπείς. πούστιδες. Την κόμενά στη χθεσινή την έβγαλες βίντεο. Έτσι θα φέρω τίποτα να πιούμε. Θες τίποτα. Φέρω. Σαν τζίρο, ρε. Έτσι light. Coca-Cola light. Τζίρο. Κάτσε μέσα. Η ικανότητα αυτή δίπλα σου θέλει τα παιδιά σου. Πάμε. Θες να κάνουμε εμείς ένα Η τραγούδι. τσάντα. Κάτσε πάνω του στον Τσόνι λέμε. Η ικανότητα στον έπιασε. Άρε καλά. Σαν τάπο μη γελάς. Κάγκη. Δώστε μου Δώσ' του βιλί του It's Only και σου κόβει 750 ευρώ. ή να δώσεις ένα, σε ποιον να It's Only πληρώνεται. Εγώ δεν πληρώνομαι. Όχι, καλό το σημείο. Τσιμπούκα, ικανότητα, γένεια, Τσιμπούκα ικανότητα. Λεγενιέλα κεφαλονιά. Δεν το ανέβασε στο stream. 1,5 χιλιάρικα να σου πάει. τι θες να κάνεις, Άμα 10. Γιατί? πρόβλημά σας. Είμαι ό,τι πιο όμορφα έχει εμφανιστεί σε αυτό το live stream. Από... γιατί είστε μόνο εσείς, βασικά, δεν έχει. Δεν με διαβάσω. Τι βυζάρες είναι αυτές GAMO την Παναγία σου. Ταλαιπωρημένα τα αγώνα πάντως. Μόνιμα έτσι είναι, έχω σημάδια. Τι έκανε, Νίκο. Σημαδεμένοι παντού, Ρε ναι, αυτό Δεν το είναι έχω εύκολο, φίλε. Η από δουλειά όταν δεν είναι, πήγαινα πρώτη ηλικίου. η δουλειά δεν είναι εύκολη. Εδώ τι έχεις πάθει. Έχω κόλλα, τους λέω.